Λοιπόν παιδιά, το ψάρεμα που θα δείτε σε αυτό το βίντεο είναι άλλο ένα από τα ψαρέματα που βγαίνουμε λίγο από το comfort zone μας. Ακόμη και εμείς εδώ στα νησιά που ξέρουμε περίπου πού να πάμε για να αναζητήσουμε συγκεκριμένα είδη ψαριών, προσπαθούμε να βρούμε καινούριους τόπους, να τα κυνηγήσουμε και αλλού, ανάλογα πάντα με τις αντίστοιχες συνθήκες. Είναι ο αέρας, είναι κάποιο ταξίδι που έχουμε κάνει, είναι ένα διήμερο διακοπών που είμαστε σε μια περιοχή και θέλουμε να πάμε παραδίπλα κάπου για ψάρεμα. Είναι πολλοί παράγοντες. Δεν σημαίνει ότι επειδή βρισκόμαστε στο χ μέρος αναγκαστικά θα πρέπει να ψαρέψουμε τα ψι ψάρια, ας πούμε. Μπορούμε να πάμε σε μέρη που δεν τα έχουμε ξαναεξερευνήσει ή τα έχουμε εξερευνήσει με άλλο εξοπλισμό. Π.χ. έχουμε πάει για spinning, μπορούμε να δοκιμάσουμε να πάμε για LRF. Άμα η μορφολογία του βυθού είναι κατάλληλη, μπορούμε να κυνηγήσουμε τα ψάρια με διαφορετικό τρόπο. Έτσι και εγώ, βλέποντας από το χάρτη, βρήκα μια διαδρομή, κατέβηκα σε μια παραλία και ξεκίνησα να ψαρεύω με LRF, με το Twitcher, με P03 και 0165 παράμαλο. Σκοπός μου ήταν να βρω σαργούς, να βρω μελανούρια, να βρω ψάρια του LRF. Βρήκα κάποια στην αρχή και ενθουσιάστηκα. Λέω, όπα, κάτι γίνεται εδώ, κινούνται τα ψάρια. Αργότερα, καθώς προχωρούσα στην ακτογραμμή, κατάλαβα ότι η μέρα θα είναι δύσκολη. Δεν χτύπησαν πολλά ψάρια, δεν πήρα ιδιαίτερα ακολουθήματα, παρόλο που δοκίμαζα με διαφορετικούς τύπους τεχνητών, μέχρι που χτύπησε ένα ψάρι που δεν μπορείς να πεις ότι είναι για LRF, είναι τουλάχιστον για HRF ή light speed. Η λούτσι είναι ιδιαίτερα δύσκολο ψάρι να βγει με τα λεπτά εργαλεία του LRF, όχι επειδή είναι τόσο μαχητικό, δεν είναι δηλαδή ένα μανάλι ή μια συναγρίδα, δεν είναι τόσο μαχητικό ψάρι, αλλά έχει πάρα πολύ κοφτερά δόντια και μακρύ στόμα. Το στόμα αυτό που έχει, και καθώς κάνει τις κινήσεις που κάνει ο λούτσος, που κινείται ορισμένες φορές περίπου σαν τη ζαργάνα, όχι τόσο νευρικά αλλά περίπου σαν τη ζαργάνα, επειδή έχει το μακρύ το σώμα, είναι πανεύκολο το πολύ λεπτό παράμαλο που έχουμε στο LRF, το 16, το 18, να μπλεχτεί στα δόντια του και δεν θέλει πάνω από κλάσματα του δευτερολέπτου για να κοπεί, να σπάσει και να φύγει το ψάρι. Θέλει πολύ τύχη για να καταφέρεις να βγάλεις ένα λούτσο ο οποίος είναι κοντά στο κιλό. Πόσο μάλλον αυτό το ψάρι που έβγαλα εγώ, που πλησίαζε περισσότερο τα 2 κιλά παρά το 1. Δυσκολεύτηκα πολύ, δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο, αν μπορείτε να καταλάβετε πόσο πολύ δυσκολεύτηκα, αλλά το Twitcher συμπεριφέρθηκε άψογα, με βοήθησε να πιέσω το ψάρι όσο χρειαζόταν, ώστε να μην σπάσει το παράμαλο ή το νήμα μου και να κουράσει αρκετά το ψάρι ώστε να έρθει κοντά στην επιφάνεια και να μπορέσω να το πάρω. Έχω χάσει πολύ μικρότερους λούτσους και πολύ μικρότερα λαβράκια από αυτό το μέγεθος, από αυτό το βάρος. Παρ' όλα αυτά και πάλι θα πω
ότι εκτός από τον εξοπλισμό, εκτός από ό,τι ικανότητα έχουμε, ό,τι γνώσεις έχουμε, για να βγει κάτι τέτοιο θέλει πολύ μεγάλο ποσοστό τύχης. Δείτε λοιπόν το βίντεο, θα δείτε όλη τη διαδρομή που ακολούθησα, πόσο δυσκολεύτηκα και πώς κατάφερα εν τέλει σε ένα δύσκολο για μένα ψάρεμα, σε έναν τόπο που δεν είχα ξαναπάει. Ήμουνα σε φάση τσάμπα ήρθα εδώ, τσάμπα παιδεύομαι, μέχρι που χτύπησε αυτό το ψάρι και κατάφερα να το πάρω. Καλή θέαση λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεό μου και μην ξεχάσετε το διαγωνισμό που τρέχει στο κανάλι μου εδώ και περίπου 15 μέρες, στο βίντεο που θα βάλω στη γωνία επάνω, να το δείτε, για να λάβετε συμμετοχή. Έχετε ακόμη περίπου 15 μέρες, αρχές Ιουλίου θα γίνει η κλήρωση. Να είστε καλά. Να, ένας αργός μικρούλης. Έφαγε αρκετά πατωτά σε αργή σχετικά ανάκτηση. Ένα μικρό μελανουράκι πετάχτηκε σχεδόν έξω από το νερό για να χτυπήσει. Δεν ξέρω αν φάνηκε αυτό. Μέχρι έξω βγήκε. Πολύ καλός αργός. Βιάστηκα να το μαζέψω το τεχνητό, γιατί είμαι πολύ ψηλά και ένιωσα ότι εδώ δεν κάνω καλό twitching. Αλλά από ό,τι φαίνεται ο συγκεκριμένος αργός δεν είχε πρόβλημα να με ακολουθήσει. Όχι ρε γάμο.
ένας καβουρίνος. Αυτοκτόνησε. Αυτό είναι καλό ψάρι. Όχι γαμώτο. Σαργός ήταν και μάλλον καλός. Ωραία. Εδώ πάμε, θέλω να πάω. Θα ψαρέψω αυτές εδώ τις δομές. Φαίνονται, ελπίζω να φαίνονται αυτές εδώ, και φυσικά όλο από εδώ. Ας ρίξουμε μια παράλληλη πρώτα, θα το πάμε βεντάλια. Όχι ρε, εσύ πάλι. Ρε, τι είναι αυτό το κακό σήμερα. Τι είναι αυτό το κακό σήμερα, τι γίνεται. Έχω χάσει 2 σοβαρά ψάρια. Είναι κάτι σε πέρκα και από πίσω γυάλισε κάτι, πιθανότατα, όχι δεν είναι πέρκα, είναι μελανούρι μικρό. Μπορεί να γυάλισε αυτό, μπορεί να γυάλισε και κανένα άλλο, μπορεί να είναι μελανούρια τώρα αυτά εκεί. Εννοείται πως θα ξαναρίξω. Θα το αφήσω να κατέβει το τεχνητό. Αργή ανάκτηση, μεγάλες παύσεις. Έλα ρε, είναι μια τεράστια πέρκα. Από το βάρος νόμιζα ότι είναι σαργός, αλλά είναι μια τεράστια πέρκα. Έλα καλή μου. Άντε. Πόσο πάλι.
Έχει άλλη πέρκα, πήγε να βραχώσει. Θα ρίξω λίγο πιο ανοιχτά. Όπως καταλαβαίνετε έχω βάλει τον καιρό πίσω μου και ρίχνω μέσα σε μια αγκάλι. Δεν είναι περίεργο που τα ψάρια έχουν μαζευτεί μέσα σε αυτή την αγκάλι. Ωρε φίλε ψάρι. Καλά το κατάλαβα ότι κάτι χτυπούσε εκεί μέσα. Ακριβώς πριν το βράχο. Το έφαγε καλά. Καλός είναι, δεν είναι πολύ μεγάλος, αλλά ήτανε φουλ μαχητικός. Πού να σε πάω εσένα τώρα, εδώ. Τον έσυρα. Παράμαλό μου είναι οκ. Ωραίο ψάρι. Καλούτσικος είναι.
Ολόψαρα. Βράχωσε τώρα. Εσύ το κάλος. Fuck. Να σε χέσω. Δεν είναι τόσο βαθιά. Λίγο σιγά σιγά εδώ και να πάω εκεί σε αυτή την πέτρα. Fuck. Δεν θα είναι και ριχά. Θα βεβαιωθώ ότι η GoPro έχει κλείσει καλά. Και πάμε. Το μεταξύ έρχονται και τα κύματα. Οκ. Να σου βραχήκαμε καλά καλά. Αλλά τα καταφέραμε. Δεν ήταν εύκολο με το κύμα να κοπανάει. Τώρα εδώ γλιστράει θανάσιμα. Πήγαμε. Και τώρα εδώ που βρέξαμε κόλλο καλά καλά, όχι light, θα πάρουμε ψάρι. Ένα σαργουδάκι που έγινε αυτόματο release, ούτως ή άλλως μικρό ήταν.
Όπα! Τι είναι αυτό ρε φίλε? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Ω, είναι λαβράκι. Όχι, είναι λούτσος. Όχι. Είναι λούτσος και είναι μεγάλος. Ωραία φίλε. Μεγάλος. Δεν είναι μεγάλος, αλλά για LRF είναι μεγάλος. Όχι. Μην κάνεις χτυπήματα και μπλέξεις στο παράμαλο στην ουρά σου. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Τον έχω. Ρε φίλε, είναι μεγάλος. Ένα κύμα θέλω. Ένα κύμα θέλω. Χωρε φίλε. Ρε εσύ. Πολύ μεγάλος λούτσος για LRF. Είναι πολύ μεγάλος λούτσος για LRF. Ίσως να είναι και ο μεγαλύτερος που έχω βγάλει γενικά. Δεν ξέρω. Ωραία φίλε. Ρε εσύ. Ρε, είναι πολύ μεγάλος. Πόσο τυχερός που αγκιστρώθηκε από εδώ και όχι μέσα στο στόμα του. Ρε, είναι μεγάλος ρε. Ρε, είναι μεγάλος ρε. Είναι μεγάλος. Σε μήκος σχεδόν όσο το πόδι μου. Δεν είμαι και σκλεναρίκοβα, αλλά όπα παιδες. Δεν ξέρω πως θα βγάλω καλή φωτό με αυτό το λούτσο. Είναι τέρας. Είναι τεράστιος. Γόνος Μίνο. Στο μάτι το τεχνητό που έβγαλε την πίστη, αλλά τον έπιασα. Λοιπόν, κάτσε να ζυγίσουμε τώρα. Κάτσε να μηδενίσω. Μάλλον μηδένισε. Ω, παπά. Φαίνεται ένα 800 κάτι. Άμα βγάλεις και το grip, ένα 750. Πόσα γραμμάρια ήταν το grip. Πολύ ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο ψάρι. Παίζει να είναι και ο μεγαλύτερος που έχω βγάλει γενικότερα. Ακόμα και σε spinning. Είδες καμιά φορά
άμα σε θέλει. Δείτε ένα καταπληκτικό, μια σπηλιά που κάνει εδώ. Έχει μαζέψει, έχει ξεβράσει η θάλασσα. Σκεφτείτε ότι δείτε πόση απόσταση, μέχρι εδώ ανεβαίνει το νερό το χειμώνα, στους μεγάλους νοτιάδες. Αυτό το μέρος εδώ που είμαι κοιτάει νοτιά και βλέπετε και εκεί πάνω ότι εδώ έχει ίχνη από νερό, βγάζει νερό από το βράχο, από το βουνό, και γι' αυτό το λόγο έχουν φυτρωμένα και μικρά φυτά στην οροφή. Θα κάτσω λίγο να πιω λίγο νερό και θα συνεχίσω. Καλό, Από εκεί τελικά είναι αρκετά βαθιά για να περάσω. Πρέπει να κάνω ψάνιο. Δεν με πειράζει να κάνω ένα ψάνιο, απλά δεν ξέρω τι γίνεται από πίσω. Υπάρχει περίπτωση να είναι ακόμα χειρότερα και να αναγκαστώ να γυρίσω πάλι από εδώ. Δηλαδή να ξανακάνω ψάνιο και να έρθω από εδώ για να ανεβώ από τον ίδιο δρόμο. Εδώ τώρα πάω λίγο μες στα χόρτα. Και εδώ πολλά χόρτα. Ελπίζω να μην έχω τίποτα συναπαντήματα. Και να μπορέσω να ανέβω μέχρι πάνω.
Μια παύση να ξαναδούμε υπέροχη θέα. Η Χίος εκεί απέναντι. Πέτρες ή πλαγιά, πέτρες ή πλαγιά. Αυτή τη φορά νομίζω ότι θα πάω από τις πέτρες, γιατί κάνουν καλύτερα σκαλοπατάκια. Αρκεί να είναι στέρεες. Άμα δεν προσέχεις, αυτά παθαίνεις. Έλα. Ανέβηκα. Πρέπει να είναι η μεγαλύτερη ανάβαση που έχω κάνει. Σε διάρκεια και σε καθετότητα. Τώρα πρέπει να πάω λίγο έτσι, να πέσω πίσω από αυτό το βουνό. Για πάμε. Στη μέση του πουθενά, πάνω σε ένα βουνό, από πίσω βέβαια έχει ένα ντάμι, αλλά είναι
Κάνα χιλιόμετρο μακριά. Ακούω γαυγίσματα. Θέλω να πάω να δω. Βλέπω ένα σκύλο. Πιμενικός φαίνεται. Τον έχουν για τα πρόβατα σίγουρα. Κουνάει την ουρά του όμως. Θέλω να δω σε τι κατάσταση είναι. Αν τον προσέχουν εκεί που είναι. Και ένα άλλο μικρό βλέπω. Κουτάβι είναι. Ο πιμενικός. Ούτε χρόνο. Τι είναι ρε? Έλα. Τι είναι? Τι είναι? Τι είναι? Τι είναι βρε? Δεν έχω τίποτα να τους δώσω να φάνε. Ο μικρός φαίνεται λίγο αδυνατισμένος. Τι είναι βρε? Έλα, έλα. Έλα, έλα. Έλα, να σου δώσω λίγο νεράκι. Έλα, έλα. Έλα. Να σου δώσω λίγο νερό. Έλα. Έλα, έλα, έλα. Έλα, έλα. Έλα. Φοβάται ο κακομοίρης. Αλλά βλέπω νερό έχουν, Έχουν νερό. Κομμάτι. Λίγο βρωμό νερό. Είναι βρε. Τι είναι, γιατί φοβάσαι? Ο άλλος πήρε φόρα, έφυγε. Έλα, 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 έλα. Έλα. Έλα, έλα, έλα. Έλα, μη φοβάσαι, έλα. Έλα. Να, θα κάτσω εδώ. Πολλά σκυλιά. Κι άλλος, ένας μαύρος, ασπρόμαυρος. Άντε, ας τα αφήσουμε ήρεμα. Αφού φαίνονται εντάξει,